Κύριε Πρόεδρε της Διεθνούς Έκθεσης, εδώ από τη Θεσσαλονίκη αναλαμβάνουμε την ευθύνη για ένα εθνικό σχέδιο ανασυγκρότησης, αποφάσεις για ένα σχέδιο εθνικής ανάτασης. Περιλαμβάνει τους 4 μεγάλους πυλώνες για την αντιστροφή της κοινωνικής και οικονομικής αποδιάρθρωσης. Ένα σχέδιο με 4 άξονες που αντιμετωπίζει άμεσα τα μεγάλα προβλήματα. Πρώτος πυλώνας είναι το πρόγραμμά μας για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης. Πρώτον, στήριξη του εισοδήματος. Δεύτερος πυλώνας είναι τα άμεσα μέτρα για την επανεκκίνηση της οικονομίας. Δεύτερο, ενίσχυση της οικονομικής δραστηριότητας. Τρίτος πυλώνας, το εθνικό σχέδιο για την ανάκτηση της εργασίας. Τρίτο, προστασία και ενίσχυση της απασχόλησης. Πρώτο, παροχή δωρεάν ρεύματος σε 300.000 νοικοκυριά κάτω από το όριο της φτώχειας. Το κράτος δίνει το πρώτο παράδειγμα με το πάγωμα των τιμολογίων των ΔΕΚΟ για 1 χρόνο. Πρόγραμμα επιδότησης διατροφής. Χορήγηση του έκτακτου επιδόματος αλληλεγγύης. Έτσι θα οδηγήσουμε με σχέδιο και ασφάλεια τη χώρα στην ανάκαμψη και την παραγωγική ανασυγκρότηση, αυξάνοντας άμεσα το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων κατά 4 τουλάχιστον δισεκατομμύρια ευρώ. Με αύξηση των δημοσίων επενδύσεων στο 4% του ΑΕΠ. Επαναφέροντας σταδιακά μισθούς και συντάξεις ώστε να τονώσουμε την ζήτηση και να αυξηθεί η κατανάλωση. Με αυξήσεις μισθών και συντάξεων που καλύπτουν τον πληθωρισμό. Δωρεάν ιατρική περίθαλψη για όλους. Διασφάλιση καθολικής και άμεσης πρόσβασης του πολίτη στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Άμεση κατάργηση του νέου αυτού φόρου εκτρώματος του έμφυα. Αντικαθιστούμε το ΕΤΑΚ που επιβαρύνει τους μικροϊδιοκτήτες με την προοδευτική φορολόγηση της μεγάλης περιουσίας. Θεσπίζουμε κοινωνικά δίκαιο φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Και κανείς δεν εξαιρείται, ούτε η Εκκλησία. Η νέα συσάχθεια θα περιλαμβάνει κατά περίπτωση διαγραφή μέρους των οφειλών. Δίνουμε δυνατότητα ρύθμισης και σταδιακής απαλλαγής οφειλών για την ανακούφιση και την αναπτυξιακή επανεκκίνηση της οικονομίας. Όλα όσα σας ανέφερα στοχεύουν στην αναθέρμανση της αγοράς, την επανακίνηση της οικονομίας. Ανακουφίζουμε τους ανθρώπους που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας. Παγώνουμε για 1 χρόνο τις δανειακές υποχρεώσεις των επιχειρήσεων που πλήττονται από την κρίση. Στοχευμένες επιδοτήσεις νέων θέσεων εργασίας για νέους έως 24 ετών. Κίνητρα πρόσληψης νέων. Το σχέδιό μας είναι κοστολογημένο. Παραδείγματα. Φόροι είναι 31 δισεκατομμύρια ευρώ. Από τα 68 δισεκατομμύρια περίπου των ληξιπρόθεσμων σήμερα οφειλών. Χρειάζεται να ματώσουμε στη μάχη κατά της φοροδιαφυγής. Με την αποφασιστική πάταξη της φοροδιαφυγής και του λαθρεμπορίου. Να χτίσουμε ξανά μια Ελλάδα με διαπραγματευτική ισχύ. Ζητάμε ισχυρή εντολή επιθετικής διαπραγμάτευσης. Να μπορέσουμε να κοιτάξουμε τις επόμενες γενιές στα μάτια. Το οφείλουμε στα παιδιά μας, το οφείλουμε στο μέλλον αυτού του τόπου. Για το λαό να δουλέψουμε, μαζί με το λαό να δουλέψουμε. Και θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.